Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Ένα ερώτημα πλανάται πάνω από όλη την εμφύλιο. Δυστυχώς φαίνεται πλέον ότι οδηγούμαστε με μαθηματική ακρίβεια στον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο οποίος θα είναι λίγο διαφορετικός από τους δύο προηγούμενους, μάλλον, αν και στην πλευρά της Ευρώπης θα είναι ακριβώς ο ίδιος. Δεν θα έχει αλλάξει σε τίποτα. Η έναρξη του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου που ζούμε αυτές τις μέρες είναι πανομοιότυπη με τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και να μην πω και με τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η όλη διαδικασία του πολέμου ξεκινάει από την Ευρώπη πάλι. Αυτή τη φορά η Ρωσία, θέλοντας να δώσει, όπως εκείνη νομίζει, ένα μάθημα τους επεκτατικούς Αμερικανούς και το επεκτατικό ΝΑΤΟ, κινητοποιεί όλες τις χώρες του κόσμου, οι οποίες ούτως ή άλλως φοβήθηκαν όταν η Αμερική, όταν η Δύση, μάλλον, να είμαστε πιο σωστοί, πέταξαν την Ρωσία έξω από το σύστημα SWIFT. Εκεί ξεκίνησε το δεύτερο μπλοκ, το μπλοκ δηλαδή των νότιων, όπως ονομάζεται, να οργανώνεται για να καταφέρει κέραια πλήγματα στους δυτικούς. Η Ρωσία έχει στρατηγική. Η στρατηγική της θέλει χρόνο για να αναπτυχθεί. Σε αντίθεση με τους δυτικούς που έχουν μάθει σε σύντομους πολέμους, κυρίως αεροπορικούς βομβαρδισμούς ή βομβαρδισμούς μέσω πυράβλων και όχι σε χερσαίες επιχειρήσεις. Οπουδήποτε η Δύση έκανε χερσαία επιχείρηση, έφαγε τα μούτρα της άσχημα. Σε αντίθεση με τους Ρώσους, που ξέρουν ότι οι χερσαίες επιχειρήσεις χρειάζονται χρόνο για να αποδώσουν. Και φυσικά και απώλειες. Οι απώλειες είναι μεγάλες. Για όλες τις πλευρές. Αλλά οι Ρώσοι έχουν στρατηγική από ό,τι φαίνεται. Και η στρατηγική τους είναι μέσα στον χρόνο να κάνουν τον αντίπαλο να γονατίσει και οικονομικά. Πράγμα που θεωρούσαν οι Αμερικάνοι και οι Δυτικοί μάλλον, όχι δεν είναι σωστό να λέω Αμερικανοί, πράγμα που θεωρούσαν οι Δυτικοί ότι θα καταφέρουν στη Ρωσία κόβοντάς την από το σύστημα SWIFT και επιβάλλοντάς τις κυρώσεις. Οι κυρώσεις τελικά έχουν γίνει boomerang, έχουν επηρεάσει πιο πολύ τη Δύση παρά την ίδια τη Ρωσία και συσπήρωσαν όλο τον παγκόσμιο νότο, όπως λέγονται οι BRICS, στο να γίνουν οι BRICS και να επεκταθούν. Και μάλιστα πολλές χώρες του πλανήτη να περιμένουν στη σειρά για να μπουν στους BRICS. Ενώ οι BRICS ουσιαστικά είναι το αντίπαλο δέος του Διεθνές Νομισματικού Ταμείου ή τον G7. Αυτή τη στιγμή οι BRICS ελέγχουν πάνω από το 50% της παγκόσμιας οικονομίας και του παγκόσμιου πληθυσμού. Γιατί όμως οι Ρώσοι βρήκαν πρόσφορο έδαφος στους Ιρανούς, οι οποίοι έχουν μια αρχαίγονη έχθρα με τους Ισραηλινούς. Πού οφείλεται αυτή η έχθρα δύο κρατών τα οποία δεν εφάπτονται. Την ώρα που ο πλανήτης αναμένει
την επόμενη κίνηση του Ισραήλ, δηλαδή με ποιον τρόπο θα απαντήσει στην επίθεση του Ιράν, τρέχουν πολλές αναλύσεις για την στρατιωτική δύναμη του ενός, τη στρατιωτική δύναμη του αλλού, τις συμμαχίες του καθενός. Παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο πλέον οι συμμαχίες. Και αναλύουν όλα τα διεθνή μέσα το τι μέλη γενέστε. Είναι ξεκάθαρο πως το Ιράν δεν θα μπορούσε να μην απαντήσει μετά από το Ισραηλινό χτύπημα στο προξενείο του Ιράν στη Δαμασκό της Συρίας. Έχουμε όμως ακόμα ένα σοβαρό ιστορικό γεγονός. Είναι πρώτη φορά που το Ιράν επιτίθεται απευθείας το ίδιο στο Ισραήλ. Το Ιράν μέχρι τώρα είχε εμπλακεί σε ένα πολυετή σκιώδη πόλεμο. Ουσιαστικά επιτιθόταν σε, ας πούμε, περιουσιακά στοιχεία του Ισραήλ, χωρίς ποτέ να αναλάβει το ίδιο την ευθύνη. Οι επιθέσεις αυτές έχουν ενταθεί σημαντικά κατά τη διάρκεια του τρέχοντος πολέμου στη Γάζα, που πυροδοτήθηκε από μία επίθεση των τρομοκρατών της Χαμάς τον περασμένο Οκτώβριο. Η αλήθεια είναι ότι η Χαμάς δεν είναι ένας απόλυτος βραχίωνας του Ιράν, όπως η Χεσμολά. Είναι όμως φύλλα προσκύμενη. Το Ιράν κατηγόρησε το Ισραήλ για την αεροπορική επιδρομή, την οποία θεώρησε ως παραβίαση της κυριαρχίας του, εφόσον το διεθνές δίκαιο λέει ότι η πρεσβεία, το προξενείο μιας χώρας, είναι έδαφος της σε όποια χώρα και αν είναι αυτό. Το Ισραήλ δεν έχει δηλώσει ότι αυτό πραγματοποίησε την επίθεση, αλλά είναι αυτό που λέμε το ευκόλωστο νόμο να παραλείπονται. 13 άνθρωποι βρήκαν το θάνατο από τη συγκεκριμένη επίθεση του Ισραήλ στο προξενείο του Ιράν στη Δαμασκό της Συρίας, μεταξύ των οποίων ήταν και ο ταξίαρχος Μοχαμάντ Ρεζά Ζαχέτη, ανώτερος αξιωματικός διοικητής της δύναμης Quads. Είναι ένας επίλεκτος κλάδος των φρουρών της Επανάστασης του Ιράν. Ήταν βασικό στέλεχος της Ιρανικής επιχείρησης για τον εξοπλισμό της Λιβανέζικης Σιητικής Ένοπλης Ομάδας Χεσμολά. Η επίθεση στο προξενείο ακολουθεί ένα μοτίβο αεροπορικών επιδρομών κατά ιρανικών στόχων που αποδίδεται ευρέως στο Ισραήλ. Ξεκάθαρα. Αρκετοί ανώτεροι αξιωματικοί διοικητές του στρατού των φρουρών της Επανάστασης έχουν εξσκοτωθεί σε παρόμοιες επιδρομές στη Συρία τους τελευταίους μήνες. Ο RGS, όπως λέγεται ο στρατός των φρουρών της Επανάστασης του Ιράν, διοχετεύει όπλα και εξοπλισμό συμπεριλαμβανομένων πυράβλων υψηλής ακρίβειας πλέον μέσω της Συρίας στη Χεσμολάχ.
Το Ισραήλ προσπαθεί να σταματήσει αυτές τις παραδόσεις, καθώς και να εμποδίσει το Ιράν να ενισχύσει τη στρατιωτική του παρουσία στη Συρία. Οι δύο χώρες ήταν σύμμαχοι μέχρι την Ισλαμική Επανάσταση του 1979. Η οποία έλαβε χώρα στο Ιράν. Τότε αναδείχθηκε το καθεστώς που χρησιμοποιούσε την εναντίωση στο Ισραήλ ως βασικό μέρος της ιδεολογίας του. Το Ιράν δεν αναγνωρίζει καν το δικαίωμα ύπαρξης του Ισραήλ και επιδιώκει την πλήρη εξάλειψή του. Ο ανώτατος ηγέτης της χώρας, Αγιατολάχ Αλί Χαμενεή, έχει αποκαλέσει στο παρελθόν το Ισραήλ καρκινικό όγκο που αναμφίβολα θα ξεριζωθεί και θα καταστραφεί. Το Ισραήλ πιστεύει ότι το Ιράν αποτελεί υπαρξιακή απειλή, όπως αποδεικνύεται από τη ρητορική της Τεχεράνης, τη δημιουργία πληρεξουσίων δυνάμεων που έχουν ορκιστεί στην καταστροφή του Ισραήλ, τη χρηματοδότηση και τον εξοπλισμό παλαιστινιακών ομάδων, συμπεριλαμβανομένης και της Χαμάς, αλλά και της Λιβανέζικης Σιητικής μαχητικής ομάδας Χεσμολάχ. Το Τελ Αβίβ πιστεύει ότι δεν είναι μυστική επιδίωξη του Ιράν ο εξοπλισμός με πυρηνικά όπλα, αν και το Ιράν αρνείται ότι επιδιώκει την κατασκευή πυρηνικής βόμβας. Το Ισραήλ θεωρείται ότι διαθέτει δικά του πυρηνικά όπλα, αλλά διατηρεί από παλιά μία πολιτική σκόπιμης ασάφειας. Επισήμως γνωρίζουμε ότι δεν έχει πυρηνικά όπλα, ανεπισήμως όμως όλος ο πλανήτης γνωρίζει ότι το Ισραήλ κατέχει και πυρηνική τεχνολογία και πυρηνικά όπλα. Και μάλιστα σε μερικές περιπτώσεις πολύ εξελιγμένα. Το Ιράν από την άλλη πλευρά μέχρι προσφάτως δεν διαθέτει πυρηνικά όπλα και σε ένα παρόμοιο μοτίβο που χρησιμοποιεί το Ισραήλ αρνείται ότι προσπαθεί να χρησιμοποιήσει το πολιτικό πρόγραμμά του, το πολιτικό πυρηνικό του πρόγραμμα για να γίνει ένα κράτος πυρηνικά εξοπλισμένο. Μας λέει δηλαδή ότι η πυρηνική τεχνολογία που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο Ιράν είναι μόνο για πολιτικούς σκοπούς. Μόλις πέρυσι, παγκόσμιοι παρατηρητές πυρηνικών όπλων βρήκαν σωματίδια ουρανίου εμπλουτισμένου σε καθαρότητα 83,7%. Δηλαδή πάρα πολύ κοντά στον οπλικό βαθμό. Στην υπόγεια τοποθεσία Φόρντο του Ιράν. Το Ιράν δήλωσε ότι μπορεί να σημειώθηκαν ακούσιες διακυμάνσεις στα επίπεδα εμπλουτισμού. Το Ιράν παραδέχεται ότι εμπλουτίζει ουράνιο σε καθαρότητα 60% για περισσότερα από 2 χρόνια κατά παράβαση της πυρηνικής συμφωνίας του 2015 με τις υπόλοιπες παγκόσμιες δυνάμεις. Ωστόσο η συμφωνία αυτή βρίσκεται κοντά στην κατάρρευση από τότε που ο Αμερικανός πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ αποχώρησε μονομερός και επανέφερε το 2018 τις εξοντωτικές κυρώσεις στο Ιράν. Το Ισραήλ είχε εξ αρχής αντιταχθεί στην πυρηνική αυτή συμφωνία.
τι μήνυμα θέλει να στείλει τώρα το Ιράν με αυτή την επίθεσή του. Την πρώτη ιστορικά απευθείας επίθεσή του στο Ισραήλ. Προσπάθησε να δείξει στον Πρωθυπουργό Μπενζαμίν Νετανιάχου την ισχύ πυρός του, φυσικά κλιμακούμενη στρατηγικά. Ο Τόμ Φλέτσερ, σύμβουλος εξωτερικής πολιτικής πολλών πρωθυπουργών του Ηνωμένου Βασιλείου και πρώην πρεσβευτής του Ηνωμένου Βασιλείου στο Λίβανο, δήλωσε ότι η Ιρανική ομοβροντία ήταν ένα ανατριχιαστικό μήνυμα για την ικανότητα και την εμβέλεια του Ιράν. Οι ηγεσίες τόσο στο Ιράν όσο και στο Ισραήλ ήταν και οι δύο υποπίεστη στο εσωτερικό τους. Αντιμετωπίζουν διεθνή κριτική και είναι σαφώς έτοιμες να παίξουν με τη φωτιά. Ωστόσο, η επίθεση ήταν πρωτοφανής. Αλλά φαίνεται ότι ήταν προσεκτικά δομημένη. Μόλις πέρασε η πρώτη μέρα και είδαν τα αποτελέσματα, κατάλαβαν ότι τα drone απλά έπαιζαν το ρόλο του κορεσμού, αφήνοντας τους βαλιστικούς πυράβλους, όχι τους πιο σύγχρονους που έχει το Ιράν, τους απλούς βαλιστικούς πυράβλους του Ιράν, να φτάσουν κατά πολύ στο στόχο τους. Μάλιστα, έχουν διαρρεύσει φωτογραφίες στον τύπο όπου ένας πύραυλος, ιρανικός βαλιστικός πύραυλος, έχει βρεθεί μέσα στην πισίνα του διοικητή της μονάδας Ντεϊμπά που φιλοξενεί τα F-35. Το Ιράν ενημέρωσε για αυτές τις επιθέσεις εκ των προτέρων, γεγονός που μάλιστα διευκόλυνε στην αποτροπή τους. Είπε, συγκρίνοντάς την με τις ανταλλαγές πυρών που είχε δει όταν ήταν πρεσβευτής στο Λίβανο, πως η πρόθεση ήταν να δείξει την ικανότητα και όχι απαραίτητα να κλιμακωθεί η σύγκρουση. Ο πρώην πρεσβευτής είπε επίσης ότι ήταν θετικό το γεγονός ότι το Ιράν επέλεξε να απαντήσει άμεσα και όχι μέσω της Χεσμολά. Αρκετοί Ισραηλινοί ζητούν από το στρατό να επεκτείνει την αντιπαράθεσή του με την ένοπλη ομάδα του Λιβάνου και να την αποθήσει από τα σύνορα. Ο Σαμάν Βεκίλ, από μια δεξαμενή σκέψης, Chatham House όπως λέγεται, δήλωσε ότι η επίθεση ήταν μια επιτυχία από την άποψη του Ιράν και ότι η Τεχεράνη μπλόφαρε με το Ισραήλ. Αυτή καταγράφεται ιστορικά ως η πρώτη φορά που το Ιράν παραβιάζει άμεσα την κυριαρχία του Ισραήλ. Το χτύπημα ήταν σίγουρα βαθμονομημένα κατευθύνθηκαν σε στρατιωτικές εγκαταστάσεις,
με στόχο να μην προκαλέσουν μεγάλη ζημιά και σίγουρα να μην θανατώσουν αμάχους. Γι' αυτό και δεν είχαμε μόνο νομίζω ένα τραυματισμό, ένα μικρό παιδί που τραυματίστηκε από θραύσμα. Το Ιράν τώρα έχει δημιουργήσει ένα δίκτυο συμμάχων και δυνάμεων πληρεξούσεων στη Μέση Ανατολή, που όπως λέει το ίδιο αποτελούν ένα μέρος ενός άξονα αντίστασης που αμφισβητεί τα συμφέροντα των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και του Ισραήλ στην περιοχή. Τους υποστηρίζει σε διάφορους βαθμούς. Η Συρία είναι ο σημαντικότερος σύμμαχος του Ιράν. Το Ιράν μαζί με τη Ρωσία βοήθησε τη Συριακή κυβέρνηση του Μπασάρ Αλ-Άσαντ να επιβιώσει από τον δεκαετή εμφύλιο πόλεμο της χώρας. Η Χεσμολάχ στο Λίβανο είναι πιο ισχυρή από τις ένοπλες δυνάμεις που υποστηρίζουν το Ιράν. Ανταλλάσσει διασυνοριακά πυρά με το Ισραήλ σχεδόν σε καθημερινή βάση από τότε που ξέσπασε ο πόλεμος του Ισραήλ με τη Χαμάς. Χιλιάδες άμαχοι και από τις δύο πλευρές των συνόρων έχουν αναγκαστεί να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους. Το Ιράν υποστηρίζει διάφορες σιητικές πολιτοφυλακές στο Ιράκ, οι οποίες έχουν... Μισό λεπτό. Δηλαδή και εγώ άνθρωπος είμαι, δεν αισθάνομαι και πολύ καλά. Πήρα μισό χαπάκι για την πίεση, τι να κάνω. Το Ιράν υποστηρίζει λοιπόν διάφορες σιητικές πολιτοφυλακές στο Ιράν. Στο Ιράκ, συγγνώμη. Οι οποίες κατά καιρούς επιτίθενται με ρουκέτες εναντίον αμερικανικών βάσεων στο Ιράκ. Τη Συρία, που και αυτή ελέγχεται από το Ιράκ, αλλά και την Ιορδανία. Μια Ιορδανία που στη τελευταία κρίση πήρε ανοιχτά το μέρος του Ισραήλ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής αντέδρασαν όταν 3 στρατιώτες τους σκοτώθηκαν σε στρατιωτικό φυλάκιο στην Ιορδανία. Στην Ιεμένη τώρα το Ιράν παρέχει υποστήριξη στο κίνημα των Χούτι, το οποίο ελέγχει ουσιαστικά τις πιο πυκνοκατοικημένες περιοχές στη χώρα. Για να δείξουν την υποστήριξή τους στη Χαμάς στη Γάζα, οι Χούτι έχουν εκτοξεύσει πυράβλους και μη επανδρομένα αεροσκάφη στο Ισραήλ και επιτίθενται επίσης σε εμπορικά πλοία κοντά στις ακτές τους. Μάλιστα έχουν καταφέρει να βυθίσουν και ένα πλοίο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και το Ηνωμένο Βασίλειο πλήττουν συνέχεια στόχους των Χούθι ως απάντηση. Το Ιράν παρέχει επίσης όπλα και εκπαίδευση σε παλαιστινιακές ένοπλες ομάδες, συμπεριλαμβανομένης της Χαμάς, η οποία ήταν και η ομάδα που επιτέθηκε στο Ισραήλ την αποφράδα 7η Οκτωβρίου του περασμένου έτους, πυροδοτώντας ουσιαστικά τον σημερινό πόλεμο στη Γάζα. Το Ιράν όμως αρνείται τον οποιονδήποτε ρόλο στην ίδια την επίθεση της 7ης Οκτωβρίου.
φαντάζει απίθανο η Χαμάς να έδρασε μόνη της ή χωρίς να έχει γνώση το ίδιο το Ιράν. Όπως αναφέρει το BBC σε ανάλυση του, το Ιράν είναι πολύ μεγαλύτερο από το Ισραήλ γεωγραφικά και έχει πληθυσμό σχεδόν 90 εκατομμύρια ανθρώπους. Δηλαδή σχεδόν δεκαπλάσιο από το Ισραήλ. Αυτό όμως δεν μεταφράζεται και σε μεγαλύτερη στρατιωτική ισχύ. Το Ιράν έχει επενδύσει σε μεγάλο βαθμό σε πυράβλους και μη επανδρομένα αεροσκάφη. Διαθέτει ένα τεράστιο κυριολεκτικά δικό του οπλοστάσιο. Είναι σε θέση μάλιστα να προμηθεύει σημαντικές ποσότητες τους πληρεξούσιους του. Δηλαδή τους Χούτι στην Ιεμένη και τη Χεσμολάχ στο Λίβανο. Αυτό που λείπει από το Ιράν είναι ένα σύγχρονο αντιαεροπορικό σύστημα αλλά και σύγχρονα μαχητικά αεροσκάφη. Η Ρωσία πιστεύετε ότι συνεργάζεται με το Ιράν για την βελτίωση αυτών σε αντάλλαγμα για τη στρατιωτική υποστήριξη που παρέχει η Τεχεράνη στη Μόσχα στον πόλεμό της με την Ουκρανία. Το Ιράν παρήχε επιθετικά μη επανδρομένα αεροσκάφη, Σαχίντ, πώς τα λένε, και μάλιστα τώρα η Ρωσία φέρεται να κατασκευάζει η ίδια αυτά τα όπλα στη Ρωσία. Αντίθετα, το Ισραήλ διαθέτει μια από τις πιο προηγμένες αεροπορικές δυνάμεις στον κόσμο. Σύμφωνα με την έκθεση στρατιωτικής ισορροπίας του IISS, το Ισραήλ διαθέτει τουλάχιστον 14 μοίρες αεροσκαφών, συμπεριλαμβανομένων F-15, F-16 και των υπερσύγχρονων αεροσκαφών Stealth F-35. Το Ισραήλ έχει επίσης και την εμπειρία στη διεξαγωγή χτυπημάτων βαθιά μέσα σε εχθρικό έδαφος. Σίγουρα ένας από τους πιο κερδισμένους της κρίσης μεταξύ Ισραήλ και Ιράν είναι η Ρωσία. Και είναι σίγουρο ότι και η Ρωσία και η Κίνα για τους δικούς της λόγους υποδαβλίζουν εν μέρη τη σύγκρουση αυτή. Θέλουν πρώτα να εξοντώσουν οικονομικά Ισραήλ και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και μετά να υπάρξει μια γενικότερη ανάφλεξη όχι μόνο στη Μέση Ανατολή. Στα σημεία ενδιαφέροντος των κρατών. Στη Μέση Ανατολή για το Ιράν, στην Ευρώπη, ολόκληρη την Ευρώπη, και μάλιστα σήμερα ο Μετβέντεφ είπε ότι η Ρωσία έχει σύνορα επιρροής. Φωτογραφίζοντας το παλιό σύμφωνο της Βαρσοβίας. Και η Κίνα στην Ταϊβάν. Να θυμάστε λοιπόν ότι πρωταρχικός σκοπός είναι
η οικονομική εξασθένηση αλλά και η εξασθένηση σε πυρομαχικά των Δυτικών, όπως είμαστε κι εμείς, οι οποίοι είμαστε στα χαμηλότερα ιστορικά αποθέματα πυρομαχικών, θέλει η Ρωσία, η Κίνα και το Ιράν να φέρει τις χώρες της Δύσης στα χαμηλότερα δυνατά αποθέματα, έτσι ώστε να γίνουν πιο εύκολα θύραμα μετά τους. Προσωπική μου άποψη, το έργο είναι στρατηγικά στημένο από τη Ρωσία, γιατί αυτό πήγαν να τις κάνουν στη Συρία αρχικά και στη Λιβύη μετά, και τώρα η Ρωσία με συμμάχους Κίνα και Ιράν τους πληρώνει με το ίδιο νόμισμα. Τα επόμενα χρόνια, γιατί αυτή η κατάσταση θα κρατήσει χρόνια, δεν θα τελειώσει έτσι εύκολα. Τα επόμενα χρόνια εγώ προσωπικά περιμένω τεράστιες γεωπολιτικές ανακατατάξεις και τεράστιες αλλαγές στα κέντρα επιρροής της κάθε χώρας. Ακόμα τώρα αρχίσαμε. Έχουμε να δούμε πολλά ακόμα. Καλή σας νύχτα προς στιγμήν. Θα τα πούμε μετά. Γεννηθήτω το θέλημά του.